Καλώς τα παιδιά. Καλησπέρα και καλώς μας ήρθατε. Ποιος το ξέρει, Εκεί, άστο. τι Τι μας μας έγραψε η μοίρα, ποιος το ξέρει. Χαίρετό σας, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε καλά. Καλώς ήρθατε στο 5ο επεισόδιο αυτής της ανεπανάληπτης, φαντασμαγορικής, υπέρλαμπρης, ψυχοαυτοαναφορικής σειράς, την οποία παρακολουθούμε εδώ στην πλατφόρμα του YouTube. Πώς τα λέω έτσι. Στο σημερινό επεισόδιο θα σχολιάσουμε λιγάκι το κομμάτι της αυτοαναφορικότητας. Αρκετοί θεατές και επισκέπτες της έκθεσης με έχουν ερωτήσει γιατί υπάρχει αυτό το κομμάτι, πώς νιώθω που έχω εκτεθεί τόσο πολύ, γιατί το είχα ανάγκη και πώς λειτουργεί όλο αυτό. Κατά κάποιον τρόπο, στην αρχή όλου αυτού του ταξιδιού δεν υπήρχε το κομμάτι της αυτοαναφορικότητας. Υπήρχε απλά στο ότι πρέπει να κάνω ένα εργαστήριο, πώς θα το κάνω, ας καταγράψω αυτές τις δυσκολίες. Στην πορεία, θεώρησα ότι είναι μια βοήθεια ώστε να μπορέσω να κατανοήσω όλες αυτές τις καταστάσεις, όλες αυτές τις ψυχικές διαταράχες και κατά συνέπεια τον ίδιο μου τον εαυτό. Λειτουργήσε δηλαδή σαν ένα είδος αυτοθεραπείας, προσωπικής λύτρωσης και μιας κατανόησης του ίδιου μου του εαυτού. Σε όλη την πορεία, διαβάζοντας, μελετώντας, θεωρώ ότι όταν ερχόμαστε πιο κοντά στου εισαγωγικά δαίμονές μας, ερχόμαστε πιο κοντά στον ίδιο μας τον εαυτό και ερχόμαστε πιο κοντά στην ψυχή μας. Οπότε όλο αυτό λειτουργήσε κάπως έτσι. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είναι εγωιστικό, ότι θα να τραβήξει την προσοχή, ότι είναι ένα είδος ναρκισσισμού. Το ακούω, μπορεί να είναι, δεν το αναιρώ. Αλλά κατά κάποιον τρόπο όλοι μας δεν θέλουμε λίγη προσοχή, όλοι μας δεν θέλουμε να πούμε ότι είμαι εδώ. Όλο αυτό είναι σαν να λέω ο Γιάννης είναι εδώ, δείτε το. Ίσως βοηθήσει κάποιον άλλον. Το ότι υπάρχει απρόσωπο και το ότι σας λέω ότι μπορείτε να τοποθετήσετε το δικό σας πρόσωπο είναι σαν όλα αυτά που λέω να τα λέτε εσείς. Και κατά κάποιον τρόπο όλη αυτή η λύτρωση η οποία έρχεται σε μένα να έρχεται έμεσα και σε εσάς. Οπότε όλη αυτή η αυτοαναφορικότητα λειτουργήσε σε πολλά επίπεδα. Λειτουργήσε στο επίπεδο ίσως του ναρκισσισμού, στο επίπεδο της λύτρωσης, στο επίπεδο της βοήθειας σε κάποιον άλλον. Αλλά ήθελα όλο αυτό να φανεί. Θεώρησα ότι είναι πάρα πολύ καλό όλη αυτή η δημιουργία. Το λέω εγώ που το έχω δημιουργήσει, αλλά αντικειμενικά θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Οπότε δεν ήθελα να μείνει κλεισμένο σε κάποιο σκληρό δίσκο, σε κάποιο σιρτάρι. Ήθελα να φανεί, ήθελα να βγει προς τα έξω και να το δει περισσότερος κόσμος. Αν μπορούσα να το δει όλος ο πλανήτης, θα ήταν το ιδανικό. Οπότε αυτός ήταν ο σκοπός όλης αυτής της αυτοαναφορικότητας. Τώρα, πάμε στην επόμενη δυσκολία, η οποία είναι νομίζω η αρχή και το τέλος όλου αυτού του ταξιδιού. Εδώ είμαστε, νάκι πέμπτη δυσκολία ή εγώ όπως ονομάζω η χαμογελαστή κατάθλιψη στο social media. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και πιο συγκεκριμένα εγώ το τοποθετώ στο Instagram, πώς αυτά επηρεάζουν τη διάθεση, την ψυχολογία και κατ' επέκταση την καθημερινότητά μας. Ο άνθρωπος από τη φύση του είναι κοινωνικό όν. Επιθυμεί την επικοινωνία, επιθυμεί την επαφή με τον συνάνθρωπο και αν δεν υπάρχει όλο αυτό, νιώθει κοινωνικά απομονωμένος. Ωστόσο, τα social media μας έχουν δώσει αυτή τη λύση, απόλυτα σημαντική για την προσωπική ευημερία. Ωστόσο, στο τέλος της αυτοαναφορικότητας μου, δεν ξέρω κατά πόσο εμένα προσωπικά με βοηθάνε στην προσωπική ευημερία, αλλά ας το προσπεράσουμε. Το 2019 μας βοήθησαν πάρα πολύ, ήρθαμε σε επαφή με κόσμο που δεν μπορούσαμε να δούμε, δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε. Ακύρωσε κατά κάποιον τρόπο την απόσταση, όπως είπαμε με τη φωτογραφία ότι ακύρωσε, αλλά ταυτόχρονα ακύρωσε και όλη αυτή τη μαγεία του φλερ, τη μαγεία της επικοινωνίας, τη μαγεία που θα έρθει σε επαφή με κάποιον άνθρωπο. Μας έδωσε όλη αυτή την επικοινωνία, αλλά ταυτόχρονα μας απομάκρυνε. Οπότε θεωρώ ότι και σε αυτό κάτι πήραμε, κάτι χάσαμε, αλλά θεωρώ ότι δημιουργήθηκε πάρα πολύ μεγάλο κακό στην ψυχολογία μας εν τέλει, όπως το ίντερνετ, όπως σας είπα στο προηγούμενο επεισόδιο. Η δική μου αυτοαναφορικότητα σχετικά με το Instagram και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχει περάσει πάρα πολλές φάσεις. Έχει περάσει και τη φάση του εθισμού, τη φάση του ψυχαναγκασμού, τη φάση της θλίψης, κρίσης πανικού. Έχει περάσει πάρα πολλά στάδια. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι στο κομμάτι του ψυχαναγκασμού, του λειτουργεί σαν ένα προσωπικό ημερολόγιο, να μπορώ να νοσταλγώ τις αναμνήσεις και όλα αυτά τα άτομα που έχουν περάσει από τη ζωή μου, τα τοπία που έχω δει, τις φωτογραφίες που έχω τραβήξει και κατά κάποιον τρόπο ανεβάζω φωτογραφίες οι οποίες σημαίνουν κάτι για μένα ή πράγματα τα οποία σημαίνουν και μου φέρνουν σαν ανάμνηση μια συγκεκριμένη στιγμή.
Πολλοί με έχουν ερωτήσει γιατί να τα ανεβάζεις, να τα βλέπεις στο κινητό μόνο σου. Πόσοι βλέπουμε φωτογραφίες στο λάπτοπ? Τις τραβάμε, τις περνάμε στον υπολογιστή και δεν τις βλέπουμε ποτέ. Κατά κάποιον τρόπο, μέσα από το Instagram εγώ τις βλέπω συνέχεια. Πολλές φορές κάνω αναδρομή σε story, αναδρομή σε φωτογραφίες και νοσταλγώ αυτές. Είναι σαν κάποιον τρόπο να τιμώ αυτές τις στιγμές τις οποίες έχω ζήσει και ταυτόχρονα μην ξεγελιόμαστε να παίρνουμε και την αποδοχή και την απήχηση που θέλουμε από τον κόσμο. Μιας που μίλησα για την απήχηση, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, κατά κάποιον τρόπο όλα η χαρά και η ικανοποίηση λειτουργεί με το αν θα πάρουμε like, αν θα πάρουμε follow, αν μια φωτογραφία άρεσε και από την άλλη περίπτωση θλίψη, απογοήτευση, απορία γιατί τι έκανα λάθος, αν κάτι δεν πάει καλά. Το έχω περάσει αυτό το κομμάτι πάρα πολύ σοβαρά. Πλέον βρίσκομαι στο κομμάτι του ψυχαναγκασμού προσωπικού, για το τι θα ανεβάσω, πώς θα το ανεβάσω, πότε θα το ανεβάσω. Ο ορίζοντας να είναι ίδιος, το τρίπτυχο να είναι normal, το εννιάπτυχο να ταιριάζει, όχι αυτό δεν ταιριάζει με το δίπλα, να το αρχιοθετήσω. Όλος αυτός ο ψυχαναγκασμός καταλαβαίνετε πόσο άγχος μπορεί να προκαλέσει. Ταυτόχρονα, άσχετο τελείως, αλλά μου έρχονται σκέψεις αυτή τη στιγμή, μου ήρθε η αδερφή μου που θα μου έλεγε δεν πας καλά. Και σκέφτομαι ότι η αδερφή μου είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει social media, δεν την ενδιαφέρει, έχει μόνο ένα messenger. Οπότε όταν τραβάω ένα φαγητό φωτογραφία μου λέει γιατί το τραβάς? Εμένα εκείνη τη στιγμή το να τραβήξω τη φωτογραφία του φαγητού, ναι, είναι για να το ανεβάσω, αλλά ταυτόχρονα είναι για να υπάρχει στην δικιά μου συλλογή, στο δικό μου ημερολόγιο, το ότι εκείνη την ημέρα ήμουνα με την αδερφή μου και το γαμπρό μου και οποιονδήποτε και τρώγαμε. Κάπως για να το κλείσω, θεωρώ ότι το συγκεκριμένο κεφάλαιο συνδέεται με αρκετά κομμάτια του συγκεκριμένου ταξιδιού. Συνδέεται με τις αναμνήσεις, όπως είπα, λειτουργεί σαν ημερολόγιο για μένα. Αναπολώ στιγμές, νοσταλγώ στιγμές, νοσταλγώ ταξίδια, νοσταλγώ άτομα. Λειτουργεί στο κομμάτι του ίντερνετ, συνδέεται με εκεί, συνδέεται με το σύνδρομο του Άδωνη. Καθημερινά συγκρίνομαι με άλλα σώματα, συγκρίνομαι με άλλα άτομα, συγκρίνω τη ζωή μου με άλλα άτομα. Γιατί εγώ δεν παρτάρω έτσι, γιατί εγώ δεν έχω αυτό το σώμα, γιατί εγώ δεν έχω αυτή την παρέα. Και μπαίνει σε μια διαδικασία να αυτομαστιγώνεις τον ίδιο στον εαυτό, να πέφτεις σε θλίψη, να έχεις άγχος, να παθαίνεις κρίση πανικού για κάτι το οποίο βλέπεις μέσα από μια οθόνη. Ο τίτλος «Χαμογελαστή κατάθλιψη» έρχεται από αυτό το γεγονός. Το ότι ένας άνθρωπος θα τραβήξει φωτογραφία μόνο τη χαρούμενη στιγμή. Δεν θα τραβήξει φωτογραφία την ώρα που χωρίζει, την ώρα που κλαίει, την ώρα που... το οτιδήποτε θλιβερό δεν θα το ανεβάσει. Οπότε γι' αυτό θεωρώ ότι είναι χαμογελαστή κατάθλιψη στο social media, είναι το τυπικό, το να βγάλουμε μια selfie, poker face. Ναι, χαμογελάς για να ανεβάσεις μια φωτογραφία, χαμογελάς πραγματικά. Θα σας αποκαλύψω κάτι τώρα. Πολλοί νομίζουν ότι βλέπουν το δικό μου προφίλ και λένε καλά αυτό, σπαρτάρει, πηγαίνει σε σκαφάκια, πηγαίνει σε συναυλίες, σε θέατρα, τρέχει από εδώ, τρέχει από εκεί, διάσημη. Ναι, στο τέλος της ημέρας όμως πηγαίνω στο σπίτι και η θλίψη είναι τόσο μεγάλη που ανεβάζω ένα χαμόγελο. Δεν θα ανεβάσω τη θλίψη αυτή. Γράψτε στα σχόλια τη δικιά σας ανάγνωση σχετικά με το δίπτυχο, γράψτε αν ταυτίζεστε με όλη αυτή την ψυχαναγκαστικότητα και με όλο αυτόν τον εθισμό με τα social media, με πιο συγκεκριμένο εσείς. Γράψτε, κάντε subscribe, κάντε follow, κάντε like, δεν ξέρω τι λένε, δεν θα τα μάθω ποτέ. Ξέρετε εσείς τι να κάνετε, μέχρι το επόμενο βίντεο, ελπίζω να είστε καλά, τα λέμε. Βασικά ξέχασα να σας πω ότι το FOMO, ο φόβος μη χάσω κάτι, Fear of Missing Out, συνδέεται και με κυριολεκτικό τρόπο. Τον Ιανουάριο του 2017 κάποιος αποφάσισε να μου κάνει δώρο στη γιορτή μου, να μου χακάρει το λογαριασμό και να το σβήσει. Εκείνη την ώρα ένιωσα σαν να χάνει τη γη κατά τα πόδια μου, δεν μπορούσα να το διαχειριστώ, θλίψη, πόνος, κρίση πανικού, κλάμα. Ήταν σαν να μπαίνουν στο σπίτι μου και να με κλέβουν. Συναίσθημα που το ένιωσα αργότερα, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν το ήξερα αυτό το συναίσθημα και ήταν ακριβώς αυτό. Αυτά ήθελα να σας πω πάλι. Αντί, γεια σας τώρα. Και μην ξεχνάτε, σας αγαπώ. Μην ξεχνάτε, σας αγαπώ. Σας αγαπώ. Σας αγαπώ. Κόφτε το πλάνο, παιδιά, τελείωσε.